Διάλεο! Άρχισα βίντεο να ξέρεις. Γεια. Περίμενε. Άμα. Οκ. Πολύ το κρύβαγκα να μην κάνω βίντεο και το στείλω πριν μόνο να ξέρετε. Αυτό θα κάνω. Θα κάνω το πιο κάντιο βίντεο. Μα δεν μπορώ. Κακά το παπά. Δεν ξέρω. Κάνω βίντεο το κάποιοι παρέλο. Τίνο ασασίνο λίρι. Μια αλφαρίνα μπαλαρίνα. Πότε πέρασε ένα λεπτό από το βίντεο. Δεν βράτω αυτό που το απλό. Οπα. 9% μπαταρία μπρου. Μέχρι να φτάσει θα έχω κάπου 9 ακόμα. Οκ. Θα δείξω κάποια πράγματα που δεν είχα δείξει καθόλου το προηγούμενο βίντεο που κάνω teleport. Σαν περπατάω. Εδώ είναι το βίντεο. Κοκκί. Λέω. Από εκεί πίσω όλοι να έρχονται, να κλέβουν το τηλέφωνο, να κλέβουν τα πάντα Ξέρετε, ο Πέτρης ήθελε να αυτό χαvrί. Будет скотат. Και προαφίλ. Οκ. Οπα. Και φτάσαμε.